Ναι, πρόκειται για μια πολύ καταστροφική πυρκαγιά. Ουσίας μιλάμε για έναν από τους τελευταίους πνεύμονες πρασίνου της Αττικής. Στο όρος Πατέρα, μια έκταση παθαίνου πνευμοδάσους, η οποία είχε αναγεννηθεί μετά τις πυρκαγιές του 1926. Αλλά αυτό που βλέπουμε όλοι και διαγυμνό οφθαλμό μπορεί να διαπιστώσει ο καθένας, μιλάμε για παντελή έλλειψη οποιοδήποτε μέσο υποδομής για την προστασία μιας ολοκληρής περιοχής. Παντελή έλλειψη δασικών δρόμων, παντελή έλλειψη αντιπυρικών ζωνών. Εδώ οι κάτοικοι εθελοντές κάνουν υπεράνθρωπες προσπάθειες να προσπαθήσουν να κρατήσουν τις περιουσίες τους, τα σπίτια τους. Τα εναέρια μέσα πετάνε, αλλά βλέπετε εκεί που είναι η πυρκαγιά, δεν μπορεί να προσεγγίσει κανένα ενίκιο τμήμα. Είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Η κυβέρνηση οφείλει να πάρει όλα τα αναγκαία μέτρα να προστατευτεί ο τελευταίος πνεύμονας πρασίνου της Αττικής. Το Μάιο κάηκαν τα γεράνια όρη, κάηκε δηλαδή η απέναντι πλευρά, λοιπόν και τον Αύγουστο καίγεται και το τελευταίο κομμάτι της Δυτικής Αττικής. Μιλάμε για πάνω από 40.000 στρέμματα αυτή τη στιγμή καμένα και η φωτιά, βλέπετε, συνεχίζεται με συνεχείς αναζωπηρώσεις. Λοιπόν, πρέπει εδώ επιγόντως να πάρθουμε όλα τα αναγκαία μέτρα. Μην έχουμε δηλαδή μια δεύτερη έβεια μέσα στην Αττική.